Πάμε να δούμε το κορίτσι μας. Γεια την σας. Κατερίνα Θεοδωροπούλου. Τι κάνετε, καλή Κυριακούλα. Καλή Κυριακούλα. Καλή. Τι κάνετε. Καλά είμαστε εσύ. Καλά, καλά. Θα σας ξεκινήσω έτσι με ωραία, με μουσικές, με τραγούδια. Τι? Θα σας πάω Eurovision. Δεν έχουμε πει και πολλά πράγματα. Α, για πες πράγματα. Νέα Eurovision. Ναι, βέβαια, γιατί βέβαια. Το έχουμε ξεχάσει με τούτα και με εκείνα. Ακριβώς. Πρέπει λίγο να αρχίσουμε να ασχολούμαστε και με αυτά. Η Μαρίνα Σάτι με την ομάδα της βρίσκεται στη διαδικασία επιλογής τραγουδιού. Ναι. Έχουμε μάθει ότι έχουν κατατεθεί περίπου στα 150 κομμάτια από επίδοξους έτσι συνθέτες και στιχουργούς. Αλλά η ίδια, επειδή έχει πάρα πολύ ψηλές απαιτήσεις και θέλει να είναι όλα όπως εκείνη τα έχει στο μυαλό της, δουλεύει παράλληλα και κάποια δικά της κομμάτια με την ομάδα της. Περιμένετε. Για να είναι σίγουρη. Εγώ αυτό το βρίσκω λογικό. Όχι, δεν είναι λογικό. Εμένα μου αρέσει, διότι είναι μια καλλιτέχνη η οποία κάνει τη δική της μουσική. Γιατί να μην το φτιάξει με την ομάδα της. Δεν έχει γίνει, Κατερίνα. Μα έχει γίνει διαγωνισμός, υποτίθεται, και θα στείλει ο κόσμος τραγούδια. 150 άνθρωποι μπήκαν στη διαδικασία να στείλουν τραγούδια και στο τέλος θα επιλέξει ίδια το κομμάτι το δικό της για να εκπροσωπήσει τη χώρα. Οπότε γιατί γίνεται ο διαγωνισμός, δεν καταλαβαίνω. Η αλήθεια είναι ότι είχαν δώσει αυτή τη δυνατότητα στον κόσμο, σε αυτούς τους συνθέτες και στους συγχουργούς που ήθελαν να κάνουν τις δικές τους προτάσεις. Δεν ήταν όμως από την αρχή προσυμφωνημένο ότι οπωσδήποτε θα ήταν κάποιο από αυτά τα κομμάτια. Η τελική επιλογή θα γίνει από την ίδια και την ομάδα της. Δεν θα γίνει από την ΕΡΤ. Θα είναι και κάποιοι άνθρωποι από την ΕΡΤ. Όμως. Εντάξει, άρα δεν θα ψηφίσει ο κόσμος. Όχι, οπότε, αν γράψει η ίδια τραγούδια, πιστεύω φαντάζομαι ότι το δικό της τραγούδι θεωρεί καλύτερο και το δικό της θα επιλέξει όχι αυτή μόνο, και η ομάδα. Ναι, και για να πάρει και τα views και, θα τα Spotify εννοείται. Και τα πάντα. Μα δεν είναι μόνο τα views και τα Spotify. Εγώ πιστεύω ότι αν ακούσει ένα τραγούδι που θα τη στείλει ένα συνθέτης και είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν θα πει όχι γιατί δεν θα είναι το δικό μου εγώ για να πάρω τα views. Γιατί ακούσει. Θέλει να πάει καλά στην Eurovision. Αν σκέφτεται. Αυτό θέλω να πω. Έχει ακούσει αρκετά από τα τραγούδια τα οποία κανένα μέχρι τώρα δεν τις έκανε το κλικ. Μένουν κάποια ακόμα, γιατί όπως είπαμε είναι 150 στον αριθμό. Ωστόσο, νομίζω ότι αυτό ότι είχε ξεκινήσει η ίδια με την ομάδα της να δημιουργούν κάποια τραγούδια. Οπότε σημαίνει ουσιαστικά η κρίση είναι δική της. Αυτή θα επιλέξει και η ομάδα της, όχι η ΕΡΤ. Για η ομάδα της και κάποια στελέχη της ΕΡΤ. Είναι μια συνολική απόφαση. Μιλάμε για ένα τραγούδι που θα πάει για να εκπροσωπήσει τη χώρα. Ναι, δεν είναι. Είναι πολύ ιδιαίτερη όμως την έκφρασή της και στον τρόπο που την έχουμε δει να. Και εγώ μαθαίνω ότι έχει πολύ ψηλές απαιτήσεις. Άρα μπορεί να πρέπει να είναι κάτι που να μπορεί να το φορέσει, να τη ταιριάζει. Όπως, μπορεί ακριβώς αυτά τα 150 να υπάρχουν κάποια που είναι πολύ ωραία τραγούδια να μην ταιριάζουν για τη Σάτι. Επειδή ακριβώς πέρσι ήταν φιάσκο όμως νομίζω το όλο θέμα. Αμάν μωρέ πέρσι φιάσκο. Μας αυτό το παιδάκι 16 χρονών πήγε, μην το ξαναπείτε. Θα το προσέξουν πιο πολύ γενικότερα για να μην έχουμε επανάληψη του περσινού. Εμένα μου άρεσε το περσινό τραγούδι. Το τραγούδι. Μόνο σε σένα. Εάν δεν παρατήσετε με. Απολύεστε. Άνθρακες.